Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε και στο τέταρτο επεισόδιο. Αυτό το βίντεο λοιπόν, εφόσον βρήκαμε λίγο ελεύθερο χρόνο και εγώ και τα παιδιά, σήμερα θα γίνει η ξενάγηση και θα πάρουμε δηλαδή μια μικρή συνέντευξη από το Store Party Show. Λοιπόν, ελάτε παιδιά. Γεια σου Ιωάννα. Γεια σας παιδιά και εσάς. Γεια σου Εμείς έχουμε ξαναγνωριστεί σε πιο παλιό επεισόδιο της Ιωάννης. Λοιπόν, θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις στα παιδιά για το κανάλι και μετά τις ερωτήσεις θα μας πούνε αυτοί κάποια πράγματα. Λοιπόν, πείτε μου πώς σκεφτήκατε να φτιάξετε το κανάλι, δηλαδή έτσι ξέρω εγώ σκεφτήκατε θα φτιάξω ένα κανάλι και θα κάνω αυτό το πράγμα. Πώς σκεφτήκατε να το κάνετε? Λοιπόν, το κανάλι πώς σκεφτήκαμε να το κάνουμε λοιπόν. Επειδή να βάλω εδώ πέρα μια παρένθεση που αφορά και την ερώτηση. Επειδή μερικοί μας λένε ότι κλέβουμε ιδέα του World Party, δεν κλέβουμε καμία ιδέα. Το τονίζουμε αυτό, δεν κλέβουμε ιδέα. Είναι περίπου σαν το World Party, δηλαδή πώς αρχίσαμε λοιπόν να κάνουμε την εκπομπή μας. Επειδή μας αρέσουν τα ταξίδια αρκετά και οι εκδρομές, λόγω ότι τα χρήματα δεν φτάνουν για να πηγαίνουμε εκτός Ελλάδας, Βασικά όχι, δεν φτάνουν. Είμαστε και μικροί. Ναι, και δεν είναι. Και παίζει ρόλο που δεν μπορείτε να ταξιδεύετε. Ναι, αυτό είναι το θέμα. Ναι, και με κάποιες φορές τα χρήματα, διότι δεν είναι. Εντός Κρήτης, όχι εντός Ελλάδας. Να πας Βραζιλία. Σκέφτεστε κάποιος, ξέρω εγώ, όταν ενηλικιωθεί κάποιος, δηλαδή εσύ που όταν ενηλικιωθείς και θα μπορείς να πιάσεις ταξίδια στο εξωτερικό και όχι στο εξωτερικό, γενικά ταξίδια θα μπορείς να πηγαίνεις μόνος σου. Σκέφτεστε να πάτε, δηλαδή να συνεχίσετε το κανάλι σας και την εκπομπή σας σε άλλες χώρες, σε άλλες πόλεις της Ελλάδας. Άλλες πόλεις της Ελλάδας. Σκέφτεστε να το κάνετε? Καταρχάς, το κανάλι είναι καινούριο. Προς το παρόν Μια εβδομάδα περίπου. Ναι, η εκπομπή είναι καινούργια, όχι το κανάλι. Γιατί είπες το κανάλι ότι είναι καινούργια. Γενικά η εκπομπή είναι καινούργια. Προς το παρόν, βολευόμαστε και με το Ηράκλειο και γενικά την Κρήτη. Και άμα βλέπουμε ότι πάει καλά η εκπομπή μας, ίσως και συνεχίσουμε και στην υπόλοιπη Ελλάδα να πηγαίνουμε σε διάφορα πόλεις της Ελλάδας. Πώς αρχίσατε το κανάλι, πώς αρχίσατε, όχι μόνο το κανάλι και την εκπομπή, πώς αρχίσατε? Το πρώτο επεισόδιο είναι. Γενικά. Γενικά. Τι συναισθήματα είχατε όταν το αρχίσατε και τα σχέδιά σας για το μέλλον? Είχαμε πάει, πότε ήτανε? Πριν ένα χρόνο. Την Πρωτομαγιά είχαμε πάει στην Αγία Ειρήνη, όπου και σας είχαμε πει στα παιδιά ότι θα πάμε. Κάναμε εκεί πέρα ένα βίντεο, εντελώς καθηγικά με ένα τάμπλετ που είχαμε. Λόγω τεχνικών προβλημάτων σβήστηκε το βίντεο. Ναι, είχε το... Βασικά να πω, ήταν Πρωτομαγιά, οπότε κάτι τελειώσουμε την ιστορία. Ήταν Πρωτομαγιά. Πήγαμε οικογενειακά. Οικογενειακά, ναι, εντάξει. Και σε κάποια φάση κάναμε βόλτες εκεί πέρα στην Αγία Ειρήνη. Και είδαμε ότι η τοποθεσία ήταν ωραία, μας άρεσε. Ναι. Και εντελώς ξαφνικά μου λέει να κάνουμε το πρώτο επεισόδιο. Ναι. Φανταστείτε εντελώς αμεργάνωτη, με selfie τραβούσαμε. Είμαι selfie, ξέρω, κρατούσα εγώ το τάμπλετ. Και τραβούσε εμένα και μετά κρατούσε εγώ το τάμπλετ και τραβούσε τον Γιώργο. Λοιπόν, αρχίσαμε πιο επαγγελματικά την εκπομπή μας φέτος, που είδατε το πρώτο εγώ. Με κάμεραμαν, τον αδερφό του. Επεξεργαζόμαστε τώρα τα βίντεο, τώρα είναι πιο επαγγελματικό. Ναι, απαιτείται ότι είναι και επαγγελματικές λήψεις. Τι στόχο έχετε για το YouTube, δηλαδή τι στόχο έχετε να αφιερώσετε στο YouTube το χρόνο σας? Να δείξουμε στον κόσμο και καλά, όχι και καλά βασικά, συγγνώμη, να δείξουμε στον κόσμο ότι την Κρήτη, το Ηράκλειο, να τους πληροφορήσουμε. Ναι, για το τόπο. Τώρα τι έχουμε στόχο για YouTube? Καταρχάς στους 100 subscribers, για αρχή. Βασικά είναι λίγο δύσκολο. Βασικά πάμε καλά. Πάμε προς το παρόν καλά μια εβδομάδα και έχουμε 25-26 subscribers. Ναι, δεν είμαστε και πολύ ευχαριστημένοι από τις εγγραφές. Θα μπορούσαμε και καλύτερα. Αλλά είμαστε εντάξει, αρχικά είναι καλό, είναι υποπάρει το καλό. 26 subscribers. Μέσα σε μια εβδομάδα, αλλά εντάξει, δεν είμαστε... Είναι καλό,
Αλλά δεν είμαστε τόσο ευχαριστημένοι γιατί θέλουμε παραπάνω εγγραφές για να γίνουμε δυνατοί. Θέλουμε να μας υποστηρίζετε γενικά και να πάτε, είναι μια εγγραφή, μία-μία μαζεύονται οι εγγραφές και μένουμε ευχαριστημένοι πιο πολύ. Ξέρω εγώ όταν ξεκινήσατε το πρώτο επεισόδιο, είπατε στην ερωτή ήταν στην Γέννη σας πήγε έτσι τυχαία για δοκιμαστικό. Ναι. Όταν ενημερώσατε στο Facebook ότι θα κάνετε βίντεο και που θα γυρίζετε ξέρω εγώ σε διάφορες περιοχές, μετά ξέρω ότι θα ευχαριστηθήκατε το πρώτο βίντεο, μετά στο επόμενο, στο πρώτο, στο δεύτερο και στο τρίτο βίντεο και στο τέταρτο, ξέρω εγώ νιώθετε, πώς να το πω, αναγκασμένοι ότι πρέπει να το κάνετε ή το ευχαριστιέστε και το κάνετε? Το ευχαριστιόμαστε. Κοίτα. Το να αναγκαστούμε να κάνουμε κάτι το οποίο έχουμε αρχίσει εμείς είναι λίγο παράλογο. Δηλαδή δεν αναγκαζόμαστε να κάνουμε, δηλαδή δεν πληρωνόμαστε από το YouTube για να λέμε ότι αναγκαζόμαστε να κάνουμε την εκπομπή. Έχουμε τον χρόνο, τη θέληση, την ικανότητα να το κάνουμε και το κάνουμε. Δηλαδή το κάνουμε επειδή αρέσει σε εμάς, ουσιαστικά. Δηλαδή δεν το θέλει κανείς άλλο, δεν μας αναγκάζουν. Το θέλουμε εμείς. Ωραία. Κάπου εδώ πέρα φτάνει στο τέλος του επεισόδιο. Σε λίγο καιρό να ειδοποιήσω ότι θα πάρουμε συνέντευξη και από τον Angel Justin και από το Live on the King, ελπίζω να τους έχετε δει. Θέλω να μας βοηθήσετε και το δικό μου κανάλι και τα παιδιά από εδώ με ένα like, μια εγγραφή και ένα share στο Facebook για να σας δώσουμε περισσότερα βίντεο και να μπορούμε να είμαστε κι εμείς πιο δυνατοί για να συμμετέχουμε μαζί σας. Δηλαδή, αν μας δίνετε εσείς εγγραφές, like και τέτοια, εμείς θα μπορούμε να σας δίνουμε παραπάνω βίντεο. Έχετε να πείτε κάτι άλλο? Καταρχάς, ευχαριστούμε για σήμερα. Δεύτερον, θέλουμε να μας βοηθήσετε για τις εγγραφές στο κανάλι. Θέλω να μας βοηθήσετε και το πρώτο στόχο, δηλαδή τα 100 subscribe. Γενικά να μας βοηθήσετε με Θέλουμε βασικά καιρό να το κάνουμε τα 100 subscribe, αλλά δεν πειράζει. Θέλουμε τη βοήθειά σας να μας κάνετε subscribe, να γίνεστε μέλη στην ομάδα μας στο Facebook. Και στο Instagram θα φτιαχτεί, θα έχουμε και προφίλ στο Instagram. Μπορείτε να μας βρείτε εκεί. Πιστεύω να το πεις το θα ανοίξετε τις σελίδες στο Instagram. Ναι. Εννοείται πιστεύω να το Λοιπόν, γεια σας από εμάς. Κάντε ένα like, ένα share και ένα subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.